έξω και τα δημόσια. Αντιδράσανε στην Κρήτη και στη Θεσσαλία φοιτητές και αναβλήθηκαν οι πρετανικές εκλογές. Βγήκε ο κ. Πετρεντέης, είπε αυτά τα οποία είπε. Δεν υπάρχει σύγκρουση κυβέρνηση φοιτητών. Παρακαλώ. Οι φοιτητές είναι μια τεράστια μερίδα του ελληνικού λαού, οι οποίοι δεν εκπροσωπούνται από μια μικρή μειοψηφία ταραχοποιών. Είναι μια μικρή μειοψηφία. Τώρα είναι μικρότατη, οι οποίοι στις εκλογές, μικροί, πήραν 6% στις εκλογές. Κύριε Πρετεντέρη, να διευκρινίσουμε κάτι. Οι φοιτητές, είτε είναι μειοψηφία, είτε είναι πλειοψηφία, είναι φοιτητές. Όταν είναι μειοψηφία, είναι φοιτητές. Παραμένουν φοιτητές. Δεν λέγονται μανάβιδες, λέγονται φοιτητές. Λέγονται φοιτητές. Σε κάθε περίπτωση λέγονται φοιτητές. Και δεν βλέπεις αυτά που έρχονται, βλέπετε πώς... Δεν είναι τίποτα άλλο παρά το πρώτο στιγμιότυπο από το παρατεταμένο σοκ που θα δεχτεί η κυβέρνηση όλο το επόμενο διάστημα αν δεν αποσύρει το νομοπλαίσιο.